νυχτερινή βόλτα στην παραλία της Ιρασέμα. Εδώ οι άνθρωποι παίζουν ρακέτες με δίχτυα ακριβώς μπροστά μας. Βλέπουμε λοιπόν ότι έρχονται οι άνθρωποι το βράδυ, έχουν στήσει τα δίχτυα και παίζουν. Να δούμε λίγο αυτούς τους ανθρώπους εδώ μπροστά που παίζουν λίγο πιο δυναμικά. Ναι, πολύ ωραία να παίζουν εδώ το βράδυ. Εδώ έχουμε και ανθρώπους οι οποίοι κάνουν διάφορα είδη αθλητισμού, αθλούνται κανονικότατα πάνω στην παραλία. Ομάδες, οι προπονητές έχουν φέρει διάφορους κόνους κλπ. Και κάνουν κάποιες δραστηριότητες. Πολύ ωραίο αυτό που υπάρχει έτσι ένα μεγάλο μέρος της παραλίας το οποίο είναι διαθέσιμο για αυτού του είδους την άθληση. Αλλά εγώ θέλω να κάνω ένα άσχετο σχόλιο. Κάποιος μας έγραψε τις προάλλες Κωνσταντίνε, πώς είναι έτσι τα μαλλιά σου? Και λέω, δεν είχα προσέξει ότι είναι σαν σκατζόχυρο τα μαλλιά μου, δεν με ενδιαφέρει και πολύ. Δεν είναι ότι κάθομαι και τα φτιάχνω πριν εγώ. Και ναι, και πολλοί σχολιάζουν για την εμφάνιση της νίκης, έτσι διάφορα πράγματα. Πολλοί λένε, αυτοί οι άνθρωποι εκεί στη Φορταλέζα είναι πολύ έτσι παχουλές οι γυναίκες, δεν προσέχουν την περιφέρειά τους, γιατί είναι έτσι κλπ. Και εμείς σχολιάσαμε ότι εμάς δεν μας ενδιαφέρει πολύ αυτό το κομμάτι, δεν ασχολούμαστε ιδιαίτερα με την εμφάνιση. Δεν είναι κάτι δηλαδή που πραγματικά λέμε, κάτσε πώς είμαι έτσι, είμαι αλλιώς, κάτσε να γίνω λίγο καλύτερος. Οι άνθρωποι εδώ πέρα επίσης δεν είναι πολύ, ας πούμε, αυτού του στυλ, το πώς είσαι έτσι ρε, ή το δες αυτόν πώς είναι, δες αυτός έχει παραπάνω κιλά, εκείνον το βλέπεις έχει λιγότερα κιλά. Και ήθελα να πω ότι είναι λίγο άσχημο αυτό το φαινόμενο. Εμείς σχολιάσαμε ότι δεν μας ενδιαφέρει πολύ αυτό και λένε, δεν σας ενδιαφέρει, πρόσφατα πήγατε στο κομμωτήριο, εγώ είδα, κάνατε και τα νύχια σας, κάνατε και τα μαλλιά σας. Ναι ρε παιδί μου, δεν είπαμε ότι θα κάτσω ακούρευτος 3 χρόνια και θα αφήσω τα νύχια των ποδιών μου να φτάσουν μέχρι απέναντι. Το γεγονός ότι κόβω τα νύχια των ποδιών μου δεν σημαίνει ότι κάθε και λίγο πώς τα κόψα, καλά είναι, πώς σας φαίνονται? Ναι, δηλαδή καταλαβαίνετε τι εννοούμε, για να μην υπερβάλλουμε κιόλας. Αυτό που λέμε πολύ απλά είναι ότι είναι πάρα πολύ άσχημο το φαινόμενο να κυκλοφορούμε σε μια νέα πόλη και να διαβάζουμε ένα σωρό σχόλια που λένε, δείτε αυτούς, δείτε πώς είναι άσχημοι, έχουν πολλά κιλά. Εμείς περιμέναμε κάτι καλονές. Οι οποίοι, καλά, συγγνώμη ρε παιδιά. Δηλαδή οι άνθρωποι γεννήθηκαν για να ικανοποιήσουν τις προσωπικές μας προτιμήσεις. Δηλαδή όταν βγαίνουμε από το σπίτι πρέπει κάθε ένας από αυτούς τους ανθρώπους εδώ πέρα να ικανοποιούν τα δικά μου πιστεύω, τα δικά μου θέλω και να είναι κομμένοι και ραμμένοι στα μέτρα μας. Για να σοβαρευτούμε λίγο. Ο κόσμος είναι γεμάτος ανθρώπους οι οποίοι περπατάνε, κάνουν αυτό που αγαπάνε, ζουν τη ζωή τους με τα δικά τους θέλω, τους δικούς τους στόχους. Κανείς δεν ήρθε σε αυτόν τον κόσμο για να ικανοποιήσει τις προτιμήσεις μας και δεν έχουμε κανένα δικαίωμα να αρχίσουμε να τους κρίνουμε όλους και να λέμε πώς είσαι έτσι ρε. Αν είναι δυνατόν. Χυδαία πράγματα, τραγικό φαινόμενο, ντροπή να το κάνουμε αυτό το πράγμα και ντροπή να το κάνουμε εμείς οι οποίοι υποτίθεται είμαστε και το λίκνο της δημοκρατίας, δώσαμε τα φώτα στο δυτικό κόσμο και ερχόμαστε εδώ πέρα και οι άνθρωποι ούτε καν σε κρίνουν. Ούτε καν. Δεν γυρνάνε να σε κοιτάξουν. Και μας λένε πώς δίνονται έτσι, πώς είναι έτσι αυτός, πώς είναι έτσι ο άλλος. Αν είναι δυνατόν ρε παιδιά, σας παρακαλώ δηλαδή. Οι άνθρωποι εδώ πέρα είναι έξω καρδιά, είναι όλοι χαρούμενοι, δεν υπάρχουν ηλικίες, δεν υπάρχει βάρος, δεν υπάρχει τίποτα εδώ. Βλέπεις μια παρέα με παιδιά από 2 μηνών μέχρι ηλικιωμένους ανθρώπους όλοι μαζί στο παγκάκι. Τις προάλλες είδαμε μια κυρία να χορεύει στο μπλόκου με μια μπύρα στο χέρι και ένα μπαστούνι και ήταν μαζί με την παρέα των νέων. Όλοι χαρούμενοι και χαμογελαστοί. Κανείς δεν είπε πώς είσαι έτσι ρε εσύ. Δεν είδες τον εαυτό σου. Τόσο χρονών δεν τρέπεσαι να δίνεις αυτό το παράδειγμα με την πύρα. Είναι ωραίοι άνθρωποι, χαρούμενοι, χαμογελαστοί, όπως θα έπρεπε να είμαστε όλοι. Ναι, λυπάμαι που εκνευρίζονται κάποιοι άνθρωποι όταν ακούνε ότι θα έπρεπε να είμαστε χαρούμενοι. Έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο. Μας λένε καλά, αν είναι δυνατόν να είσαι χαρούμενος. Δεν βλέπεις πόσο χάλια είναι η ζωή. Δεν τρέπεσαι να χαμογελάς. Δεν βλέπεις πόσο χάλια είναι η ζωή μου, ρε. Αν είναι δυνατόν, έπρεπε να γκρινιάζουμε όλη μέρα, να μιζεριάζουμε, να λέμε πόσο χάλια είναι. Όχι, σας παρακαλώ, παιδιά, σας παρακαλώ. Να πω κάτι λοιπόν, για να συνοψίσω. Σύνοψης. Κράζεις, θαυμάζεις. Όπα! Λοιπόν, εντάξει, παιδιά, το κλείνουμε κάπου εδώ. Υπήρξε και μια μικρή ένταση. Ναι, κυρίως γιατί θεωρώ ότι είναι άνισο, άδικο και δεν είναι δυνατόν να κάθομαι και να διαβάζω τέτοια σχόλια για τους υπέροχους αυτούς εδώ ανθρώπους οι οποίοι δεν κρίνουν κανέναν. Καλά, όχι τους νοιάζει κιόλας. Εδώ που τα λέμε, έξω είναι, βόλτες κάνουν, περνάνε καλά. Σιγά μην κάτσουν να ασχολούνται με τα σχόλια ενός ανθρώπου στην άλλη άκρη του κόσμου που τους κρίνει χωρίς λόγο. Λοιπόν, αυτά να προσέχουμε λίγο, να προσέχουμε πώς σκεφτόμαστε, πώς μιλάμε και να αγαπάμε. Να αγαπάμε τους ανθρώπους, είτε είναι δίπλα μας, είτε είναι στην άλλη άκρη του κόσμου και δεν μας νοιάζει πώς φαίνονται, πώς ντύνονται, ποια είναι τα μαλλιά τους, ποια είναι τα κιλά τους και ποια είναι η ηλικία τους. Αυτό που μας νοιάζει είναι ότι είναι καλοί, χαρούμενοι και πραγματικά είναι έξω καρδιά και μας περιμένουν εδώ για να μας κάνουν παρέα, να μας φιλοξενήσουν σε αυτήν την υπέροχη πόλη και να μας κάνουν να αισθανθούμε τόσο όμορφα. Πραγματικά, να είναι καλά οι άνθρωποι.